backstage της φωτογράφησης για την παράσταση Faith που ανεβαίνει στο θέατρο Μικρό Γκλώρια βρέθηκε η κάμερα της εκπομπής μας και ο Μιχάλης Πλεμένος. Το έργο είναι η σχέση του άντρα και της γυναίκας σε σχέση με την εμπιστοσύνη. Βγαίνει ένα χιούμορ το οποίο σε αναγκάζει να τα δεις όλα αυτά τα θέματα, να τα σκεφτείς, να προβληματιστείς. Με τα social media, με το Instagram, και σε ρωτάω γιατί, ας πούμε, δεν ανέβαζες κάποιες φωτογραφίες με την καλή σου, χωρίσατε. Ανέβασες το καλοκαίρι, τα ξαναφυγάξατε. Κοίτα, εγώ προσωπικά δεν ανεβάζω πάρα πολλές και μου είναι, σαν χαρακτήρας μου είναι δύσκολο. Δεν είμαι τόσο εντός εισαγωγικών άρχισος, να το πω. Ακόμα και με τη σχέση σου. Εκεί υπάρχει αυτό το οξύμορο ότι ναι, μεν είναι η σχέση σου, αλλά και πάλι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι δημόσιο πρόσωπο, με την έννοια ότι κάνει κάτι το οποίο πρέπει να το δει όλος ο κόσμος. Τώρα είναι η περίοδος που αποχωρίζεσαι την μικρή πιο πολύ λόγω δουλειάς. Ναι. Δύσκολο είναι αυτό, δύσκολο. Δηλαδή, όσο και να μου το λέγανε ότι η μαμά θα πάει στη δουλειά και αφήνει το παιδί και πόσο βαριά το παίρνει, δεν το πίστευα. Τώρα που το ζω, η πρώτη μέρα, δηλαδή η προηγούμενη Δευτέρα που έπρεπε να πάω στη δουλειά, νόμιζα ότι θα φύγω, θα πάω σε άλλη γη, σε άλλα μέρη. Τόσο βαριά το είχα πάρει. Ναι. Αλλά εντάξει, το συνηθίζεις. Τα συναισθήματα δεν μπαίνουν σε καλούπια και οι σκέψεις επίσης δεν μπορούν να τα καλύψουν ούτε να τα προαποφασίσουν. Τα συναισθήματα είναι ανεξέλεγκτα και κάτι το οποίο νιώθεις που μπορεί να είναι και πρωτόγνωρο, όπως είναι, ας πούμε, ο ερχομός ενός παιδιού και η φάση της μητρότητας, της νέας μητρότητας. Σε αφήνει νέο πολλές φορές με τη δύναμη και όλα αυτά τα καινούργια που σου έρχονται. Είσαι από τις μανούλες που θυλάζει. Κάνω το αυτονόητο, δηλαδή. Τη μικρή θα τη φέρνεις στις πρόβες. Κάποια στιγμή θα τη φέρω και την